Λοιπόν, πείτε μας, κύριε Διοικητά, τι θα συμβεί με αυτούς τους ανθρώπους που διαμαρτύρονται σήμερα. Αυτή τη στιγμή διανύουμε τη 10η παράταση των συγκεκριμένων συμβασιούχων. Το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας διαθέτει ιδιωτική καθαριότητα από πέρσι στις 21 Εβδόμου του 23. Καλύπτονται όλοι οι χώροι με την καθαριότητα του συγκεκριμένου πιστοποιημένου συνεργείου, έτσι ώστε αυτό το αναφέρω για να μην υπάρχει καμιά αμφισβήτηση από τους συγγενείς, τους ασθενείς και το προσωπικό, όπου το Γενικό Νοσοκομείο και η τακτική της διοίκησης είναι να βάζει σε προτεραιότητα την υγιεινή και την ασφάλεια όλων όσων εισέρχονται σε αυτό το χώρο. Όσον αφορά για αυτούς τους συμβασιούχους, είναι η 10η παράταση την οποία έχουν, η οποία λήγει τώρα. Αναμένεται από το Υπουργείο Υγείας μία ρύθμιση σχετικά με τα νοσοκομεία τα οποία βρίσκονται στη διαδικασία ολοκλήρωσης των διαγωνισμών για ιδιωτικά συνεργεία. Το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας έχει ολοκληρώσει τον διαγωνισμό από 21 Εβδόμου του 23. Στον διαγωνισμό αυτό συμμετείχαν πάνω από 10 εταιρείες. Γίνανε όλες οι διαδικασίες οι προβλεπόμενες, ακολούθησε η δικαστική αντιπαράθεση των εταιριών, κατέληξαν σε μια εταιρεία την οποία διαθέτουμε από πέρσι και καλύπτουμε τις ανάγκες μας. Όπως γνωρίζετε, το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας έχει αλλάξει, η καθαριότητα είναι ξεκάθαρη σε σύγκριση με το παρελθόν, έχουμε βραβευτεί και με τη διαχείριση των αποβλήτων μας, συνεχίζουμε προκειμένου να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερες υπηρεσίες υγείας για τους πολίτες.